Μετά ακολουθεί η συνεργασία σου με το Ροζ και ναι, μετά που έφυγα από τους Χαΐνιδες, η εκτείναξη της καριέρας σου δηλαδή. Εκτείναξη, ναι. Όπως θες πες το. Εγώ το λέω, μετά τους Χαΐνιδες τράβηξα ένα προσωπικό δρόμο μαζί με τους στενούς φίλους μου και τον Γιανναδάκη, τον Γιώργη, που μετά που έφυγα από τους Χαΐνιδες ουσιαστικά ξεκίνησε η συνεργασία μας και ακόμα παίζουν μαζί κοντά μια δεκαετία τώρα. Συγκεκριμένα τον πήρα τηλέφωνο και του είπα: Γιώργη, θέλω να κάνω αυτό. Στηρίζεις? Μου λέει: σε στηρίζω, μαζί. Πάμε. Και ξεκινήσαμε και ακόμα παίζουμε μαζί. Και έχουμε κάνει δίσκους μαζί. Σε όλους τους δίσκους παίζει ο Γιώργης ο Γιανναδάκης.
Και μετά τους Χαΐνιδες ουσιαστικά άρχισα ένα προσωπικό δρόμο. Δηλαδή άρχισα να ηχογραφώ τους δικούς μου δίσκους, παραλλήλως όμως ξεκίνησα τις συνεργασίες μου με τον Ροσδέλη, με τον Βασίλη του Σταυρακάκη, με τον Ψαρογιώργη, με όλους αυτούς που έχω παίξει έκτοτε. Με το Ροζ βέβαια θα πρέπει να πούμε και με τους Χαΐνιδες βγαίνεις από τα όρια της Κρήτης, κυρίως στον ελληνικό χώρο, Ναι. αλλά με το Ροζ απλώνεσαι σε όλη τη γη. Με το Ροζ έχουμε, ναι, σε πάρα πολλές χώρες. Με το Ροζ ταξιδέψαμε και ταξιδεύουμε ακόμα, γιατί ακόμα συνεργαζόμαστε στενά, σε πάρα πολλά μέρη του κόσμου. Ναι. Δηλαδή έχουμε πάει μαζί Αμερική, έχουμε πάει μαζί Ταϊβάν, στην Αραβία σε πάρα πολλά, Ομάν, Αλγερία, στην Ευρώπη πάρα πολλές φορές, στην Ελλάδα έχουμε ταξιδέψει πάρα πολύ μαζί. Ναι. Δίπλα του δηλαδή έχω γνωρίσει πάρα πολλά πράγματα. Ναι. Καρδιές χαρίζονται, πόσες καρδιές χαρίζονται. Πόσες καρδιές χαρίζονται εκεί που δεν αξίζει. Άντες αμάν εκεί που δεν αξίζει. Και πόσες άλλες ο Θεός, και πόσες άλλες ο Θεός, και πόσες άλλες ο Θεός. Και πόσες άλλες ο Θεός άδικα βασανίζει. Αμάν, άδικα βασανίζει. Ανοίξεις του μεν εξεφίδανη, του μεν εξεφίδανη. Άνθρωπος να ψυχομάχει,
άμα σε είδη θα γιάνει, άμα σε είδη θα γιάνει. Να μην τη φαν τα πάθη, να μην τη φαν τα πάθη. Γιατί ξανοίγω το κορμί, αμάν το κορμί. Γιατί ξανοίγω το κορμί, πως έλειωσε και χάθη, πως έλειωσε και χάθη, πως έλειωσε και χάθη. Νομίζεις πως περνά, αμάν, αμάν. Κι αν νομίζεις πως περνά ο χρόνος και διαβαίνει, ο χρόνος και διαβαίνει. Μα ο διαβάτης είσαι εσύ, αμάν, αμάν. Είσαι εσύ κι ο χρόνος ίδιος μένει, κι ο χρόνος ίδιος μένει. Είναι μια ενασχόληση, Γιώργο, το λαούτο και η μουσική που αν ξαναγεννιώσουν θα την επέλεγες? Ναι, δεν το συζητώ. Δεν το συζητάς καθόλου? Όχι, όχι. Ναι. Θεωρώ ότι είμαι τυχερός που κάνω ένα πράγμα το οποίο με εκφράζει απόλυτα και με ολοκληρώνει.
Τι έχεις να πεις στα νέα παιδιά, Γιώργο? Κοίταξε Γιώργη, αν και δεν μου αρέσει να δίνω συμβουλές, γιατί θεωρώ ότι είμαι πολύ μικρός ακόμα για να δίνω συμβουλές, αυτό που εγώ κάνω μπορώ να τους πω, όχι σαν συμβουλή, σαν ότι εμένα με έχει βοηθήσει πολύ. Ελπίζω να βοηθήσει και αυτούς, δηλαδή πιστεύω ότι θα τους βοηθήσει. Όσον αφορά τη μουσική, γιατί όσον αφορά τη ζωή είμαι μικρός ακόμα για να πω πράγματα. Όσον αφορά τη μουσική, πιστεύω ότι αυτό που έχω να πω και είμαι σίγουρος γι' αυτό, είναι ότι μελετώντας το παλιό, το έχω ξαναπεί αυτό, μελετώντας το παλιό, όσο πιο πίσω πας, τόσο πιο βαθιές ρίζες κάνεις για να βγάλεις κλονάρια στο μέλλον και να δώσεις πράγματα σε αυτό που κάνεις και να πάρεις από αυτό. Δηλαδή είναι σαν το δεντρό, το έχω ξαναπεί. Όσο πιο βαθιές ρίζες έχει, τόσο πιο ψηλά βγαίνει. Δηλαδή με λίγα λόγια, αν δεν μελετήσουμε τους πριν από εμάς, όλους τους μεγάλους δασκάλους, δεν μπορούμε να πάμε πουθενά. Οπότε και μελετώντας αυτούς, υπάρχει σαν άιζο κάτι, σαν μια ασπίδα ότι ό,τι και να κάνεις θα έχει κάτι καλό μέσα. Μπράβο. Αυτό. Θα περιέχει το παλιό και θα ξεφυτρώνει και το καινούργιο. Ακριβώς. Αυτό. Φεύγουμε από το Σπαθί, τον πρώτο σου δίσκο, όπου συμμετέχει ο Ψαραντώνης, και πάμε στο δεύτερο μεγάλο σου δίσκο, το Διτό. Το Διτό, ο Κάφκος και η Μέδουσα. Ναι, ένα διπλό CD, το οποίο ο πρώτος δίσκος, ο Κάφκος, είναι ένα κριτικό CD, με κριτικά τραγούδια, κάποια δικά μου, κάποια παραδοσιακά. Και το δεύτερο CD είναι πειραματικό. Δηλαδή έχω παίξει διάφορες καινούργιες συνθέσεις δικές μου που αφορούν όχι μόνο την κριτική μουσική, αλλά με μια βάση στην κριτική μουσική, η οποία έχει στοιχεία πιο παγκόσμια από διάφορες μουσικές, ενωμένες μέσω του κριτικού ηχοχρώματος βέβαια και του λαγού του. Η αγάπη είναι πόλεμος, η αγάπη είναι πόλεμος. Αγάπη είναι πόλεμος, γαλήνης δε θυμάται, άντες αμάν αμάν, γαλήνης δε θυμάται.
του χαρού μια στιγμή, κλέβει του χαρού, κλέβει του χαρού μια στιγμή. Κλέβει του χαρού μια στιγμή και τσάλες τυραννάτε. Η αγάπη είναι πόλεμος, γαλήνης δε θυμάται. Κλέβει του χαρού μια στιγμή και τσάλες τυραννάτε.